Γεια σας! Με λένε Μαρία, πριν να με γνωρίζετε. Έχω κάνει 2-3 τραγούδια που κοίτα τα έβγαλα για άλλο σκοπό, που ήταν με τον ξάδερφό μου, είχαμε κάνει μια συμφωνία και με είπε στο YouTube να βάλεις 3 βίντεο και τα έβγαλα γι' αυτό το λόγο. Θέλω πρώτα να σας πω, με λένε Μαρία, ξέρετε, τα έχω πει σε όλα τα βίντεο, βέβαια είναι το πρώτο μου. Θέλω να σας πω, όταν τελειώσω αυτό το βίντεο θα είναι λίγο, γιατί θα σας πω λίγα πράγματα. Τώρα είναι Δευτέρα, δηλαδή την Παρασκευή. Μέχρι την Παρασκευή να προλάβετε να μου γράψετε κάτω από αυτό το βίντεο, κάτω στο YouTube, κάτω από αυτό το βίντεο, να με γράψετε, άμα θέλετε, να με γράψετε τι θέλετε να μάθετε για τη ζωή μου. Ναι, θέλετε να μάθετε για τη ζωή μου. Και αυτό το βίντεο. Τώρα θα σας πω πρώτα γιατί άρχισα το YouTube. Το YouTube είδα πολλούς που είχαν αυτό. Είδα πολλούς να έχουν το YouTube, να είναι πολλοί άνθρωποι και λέω γιατί να μην βγάλω. Και λέω γιατί να μην βγάλω. Και ναι, πολλοί μου το είπαν, έχω και Facebook. Όποιος θέλει μπαίνει να με δει, με λένε Μαρία Παυλίδου. Όποιος θέλει μπαίνει στο Facebook και να με δει. Κάντε, όποιος μπορεί στο YouTube να μου κάνει like. Και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο. Ευχαριστώ, θα σας βγάλω και άλλα βίντεο. Μέχρι την Παρασκευή θέλω πάνω ψετε κάτω από το YouTube τι θέλετε πω για τη ζωή μου και θα λέω πιο πολύ στο YouTube. Θα βάζω για τη ζωή μου, άμα πω καμιά εκδρομή, τι άλλο, καμιά εκδρομή, άμα πάω, τι κάνω το πρωί, τι τρώω, αυτά. Ωραία, φιλάκια. Γεια σας!